Οι λάτρεις του διαστήματος θα ενθουσιαστούν όταν μάθουν ότι μπορούν να δουν από κοντά το πρώτο δείγμα που συνέλεξε η NASA από τον αστεροειδή Μπένου. Ένα βραχώδες θράψμα από τον αστεροειδή εκτίθεται τώρα στο Εθνικό Μουσείο Φυσικής Ιστορίας των Ηνωμένων Πολιτειών. Μετά από 7 χρόνια και μια διαδρομή 6,21 δισεκατομμυρίων χιλιόμετρων, το διαστημικό όχημα OSIRIS-REx της NASA επέστρεψε στη Γη προς τα τέλη Σεπτέμβρη, φέρνοντας μια κάψουλα γεμάτη πολύτιμη σκόνη από τον αστεροειδή Μπένου. Το OSIRIS-REx εκτοξεύτηκε το 2016 από τη Γη, προσεδαφίστηκε με επιτυχία στον αστεροειδή Μπένου το 2020 και πριν από περίπου 2 εβδομάδες έφερε το υλικό που συγκέντρωσε, το οποίο μεταφέρθηκε σε ειδικό χώρο για να εξεταστεί. Η ερευνητική ομάδα έχει αντιμετωπίσει κάποιες δυσκολίες στο άνοιγμα της κάψουλας μεταφοράς, με αποτέλεσμα κάποια μέρη να παραμένουν παγιδευμένα μέσα. Οι πρώτες αναλύσεις δείχνουν ότι το δείγμα είναι πλούσιο σε άνθρακα και μέταλλα που περιέχουν νερό. Τώρα, ένα μέρος του δείγματος του αστεροειδούς έχει εκτεθεί στο Εθνικό Μουσείο Φυσικής Ιστορίας. Ελπίζουμε ότι η περαιτέρω ανάλυση του Μπένου θα μας βοηθήσει να μάθουμε για τον πιθανό ρόλο που έχουν παίξει οι αστεροειδείς στην παράδοση οργανικών ενώσεων στη Γη. Τα δεδομένα από την αποστολή θα μπορούσαν επίσης να χρησιμοποιηθούν σε αποστολές για την εκτροπή δυνητικά επικίνδυνων αστεροειδών. Υπολογίζεται ότι ο ίδιος ο Μπένου έχει περίπου 1 στις 1750 πιθανότητες να χτυπήσει τη Γη μέχρι το έτος 2300. Η αποστολή OSIRIS-REx και το δείγμα από τον Μπένου μας επιτρέπει να μάθουμε περισσότερα για τα υλικά που υπήρχαν στη γέννηση του ηλιακού μας συστήματος πριν από 4,5 δισεκατομμύρια χρόνια και να δούμε πώς αυτά ενώθηκαν για να σχηματίσουν τον ήλιο και τη συνέχεια τους πλανήτες μας. Η σύνθεση και η εξέλιξη των αστεροειδών και των κομητών είναι κεντρικής σημασίας για την κατανόησή του από πού προήλθε το νερό στους ωκεανούς της Γης και του πώς η ζωή κατάφερε να προκύψει από οργανικές ενώσεις και άλλες χημικές ουσίες που μεταφέρθηκαν στη Γη. Η αποστολή στον Μπένου είναι μόνο η αρχή. Καθώς η επιστήμη και η τεχνολογία προοδεύουν, η NASA συνεχίζει να καταπιάνεται με αποστολές που ξεπερνούν τα όρια της ανθρώπινης γνώσης και κατανόησης. Όσον αφορά στην έκθεση του δείγματος στο μουσείο, είναι σημαντική γιατί μας επιτρέπει να δούμε από κοντά το αποτέλεσμα μιας διαστημικής αποστολής εξερεύνησης που έχει διαρκέσει αρκετά χρόνια. Η πρώτη δημόσια έκθεση του δείγματος από τον Μπένου υπενθυμίζει τη σημασία της εξερεύνησης και της αναζήτησης γνώσης για την ανθρωπότητα.